σας λέω. Συγχαρητήρια στον πρόεδρό σας, στον Θανάση Κράτσι. Έχεις κάνει πολύ καλή δουλειά. Σε αυτό το σημείο η αρχαιοφόρο μας δεν πήγαινε τόσο καλά. Έχουμε κάποια δώρα, τα έχουμε στα υπόλοιπα δώρα. Η τηλεόραση μόνο κάνει γύρω στα 500 ευρώ. Αν θέλετε, θα ξαναβγούν τα παιδιά. Βοηθήστε λιγάκι για να μπορέσουμε και εμείς να πληρώσουμε τα κοινόχρηστά μας. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε μία διακοπή από το χορευτικό πρόγραμμα και θα καλέσω τους προέδρους των συλλόγων να έρθουν τέλος πάντων κάπως εδώ μπροστά. Θέλω όμως να κάνω μία ειδική βράβευση απόψε. Να κάνω μία βράβευση σε ένα άτομο το οποίο εδώ και 6 χρόνια που ξεκινήσαμε μαζί στο Σύλλογο, ό,τι του ζήτησα δεν είπε ποτέ όχι. Είναι ο υπεύθυνος κάτω στην εστίαση. Είναι ο Νίκος ο Κούρτης, ο οποίος παρακαλώ να έρθει επάνω και να έρθει και ο πρόεδρος του τοπικού μας συμβουλίου να κάνει την απονομή. Νίκο Κούρτη, άρχοντα της Φασολάδας. Ο Παπούλης! Τι έγινε, έπεσε μέσα στην καθαρόλα. Πώς ρε Κούρτη. Έρχεται. Είπαμε για λίγο, άστα Καζά. Άστα λίγο αγάπη μου. Μην την κουνάς να βγάλουμε τον παππού. Έλα Νικόλα. Μπράβο. Και ο λεξισμό. Μαρία. Ευχαριστώ πολύ. Μαρία. Ήταν καλό, καλά που το φάγαμε. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Από τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου, τον Βασίλη τον Φιλιππόπουλο, την απονομή. Φωτογραφίες εδώ. Αυτό το χαρίζω στην ομάδα που βοηθάμε όλοι για αυτή τη δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Το πρόεδρο του Μάνας είναι εδώ. Ναι, αλλά είχε δύο Για Σιμίνα, έλα Σιμίνα. Παρακαλώ τον κύριο Τριανταφυλόπουλο να κάνει την απονομή. Είστε καλά και εμείς θα ερχόμαστε πάντα στην μας. Κύριε Τριανταφυλόπουλο.
καλάθι, τι καλούδια έχει μέσα. Έχει ροδοζάχαρη, είναι το τοπικό πλήκισμα των Καλαβρίτων. Έχει μέλι, τι άλλο. Έχει και ένα κρασί, έτσι. Το δέχομαι ευχαριστώ, σε ευχαριστώ πολύ. Η Καμάρας. Τον πρόεδρο, τον κύριο Μαχαρώνα. Της Καμάρας. Και παρακαλώ τον πρόεδρο του Νέα Φορέα Νέας Στρατήρας να κάνει την οικονομή. Το φίλο μου, τον Κώστα τον Τσούτσα, να παραλάβει την πλακέτα για τη Λικούρια. Και παρακαλώ τον κύριο Θανάση Φρατζή να κάνει την απονομή, τον πρόεδρο του Πακαλαβριτινού Συλλόγου. Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Εδεσμότατοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, πρόεδρε του μακρινού συλλόγου εκεί που μας έρχεσαι από την Αθήνα, καλώς ήρθατε. Κάθε φορά που βρισκόμαστε εδώ στην Κέρτεζη, εγώ δεν αισθάνομαι ότι είμαι φιλοξενούμενος, αλλά ότι είμαι ένας χωριανός. Και τούτο διότι εκπροσωπώ κάτι πολύ σπουδαίο για όλους τους Έλληνες. Το πρώτο σύλλογο της Ελλάδας που τον ίδρυσε ένας κερτεζίτης. Ένας πεφωτισμένος κερτεζίτης, ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν μπροστά από όλους εμάς, τον Καλλικράτη, τον Καποδίστρια και όλους αυτούς τους είχε τότε, το 1873. Ήταν ο σύλλογος που εκπροσωπούσε όλη την επαρχία Καλαβρίτων στην Πάτρα. Γι' αυτό κάθε φορά που βρίσκομαι εδώ, εκπροσωπώντας αυτόν τον σύλλογο, αισθάνομαι δέος. Δέος για μια ιστορία 137-138 χρόνων. Έτσι λοιπόν, εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου τον Νίκο τον Κωνσταντακόπουλο, τον πρόεδρο. Θέλω να του πω δύναμη, γιατί τελικά χρειάζεται πολύ δύναμη για να κάνει κάποιος αυτά τα πράγματα, όπως και όλοι οι άλλοι πρόεδροι που ασχολούνται με αυτά ξέρουν πόσο ξενύχτη ρίχνουμε, πόση αγωνία, πόσο άγχος, άντε θα βρέξει, άντε δεν θα βρέξει. Και ξέρουμε πάνω απ' όλα ότι ο Νίκος ο Κωνσταντακόπουλος αγαπάει την Κέρτεζη και το απέδειξε με ένα τραγούδι που έχει γράψει, Κέρτεζη 2, αχ Κέρτεζη. Λοιπόν, δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε σε αυτό. Λοιπόν, να πούμε στους φίλους μας από μακριά που ήρθαν από την Αθήνα ότι και εδώ στα Καλάβρητα, στα ορεινά και τις πρόσιτα Καλαβριτοχώρια παράγεται πολιτισμός, υπάρχει ιστορία, υπάρχει παράδοση, αλλά πάνω απ' όλα υπάρχει η Αγία Λαύρα που σας λέω αύριο να την επισκεφτείτε και να δείτε και το Λάβαρο, αυτό το ιστορικό. Λοιπόν, εύχομαι σε όλους καλή διασκέδαση και να είμαστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το... Λοιπόν, ο Κώστας ο Τσούτσας από τα Λικούρια μου στέλνει κάτι τραχανάδες κάθε φορά. Αλλά εφέτος βλέπω ότι το έχει εμπλουτίσει, έχει και μανέστρα. Τον ευχαριστώ πολύ πάντως. Και μην τσίτρα. Να είσαι καλά Κώστα. Να ξεκοιμονιάσουμε πάλι. Δύσκολος μένος έρχονται. Και συνεχίζουμε με τη Νέα Φιλαδέλφια Χαλκιδόνα. Παρακαλώ, το δάσκαλο ή το πρόεδρε, σήκω πάνω και θα έχω την τιμή να te δώσω εγώ αυτή την πλακέτα, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πρόεδρε. Μας δώσατε μία άλλη νότα, ένα άλλο χρώμα σήμερα εδώ στην Κέρτεζη.
Να είστε πάντα καλά και δύναμη σε αυτό το τεράστιο έργο που έχετε αναλάβει. Και ο Καλλικράτης είναι δύσκολος, έτσι. Χρειάζεται μεγάλη δύναμη. Λοιπόν. Φίλες και φίλοι, σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο εδώ, σύλλογοι και φορείς πραγματικά δίνουν μεγάλο αγώνα για τη διατήρηση της ελληνικής παράδοσης αλλά και την ενίσχυση των αξιών της ελληνικής φυλής. Και πραγματικά, Πρόεδρε, ευχαριστούμε για ό,τι έχετε κάνει. Είναι μεγάλη προσπάθεια που κάνετε και το ξέρουμε. Σημεοφόροι σε όλη αυτή την προσπάθεια είναι αυτές οι ομάδες που παρακολουθούσαμε όλη αυτή την ώρα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά, τα δικά μου πρώτα ως Καλκιδονιώτης, γιατί με κάνανε υπερήφανο, και θέλω να ευχαριστήσω και όλα τα υπόλοιπα παιδιά, γιατί πραγματικά μας κάνανε υπερήφανος ως Έλληνες. Πραγματικά, αυτές τις εποχές που περνάμε σήμερα, αυτό είναι το πρώτο πράγμα που μας χρειάζεται. Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε εδώ, ευχαριστούμε και για τη φιλοξενία. Όποτε μας χρειαστείτε θα είμαστε εδώ για να το συνεχίσουμε αυτό. Θέλω να πω κάτι στον Πρόεδρο που αναφέρθηκε πριν, για να αποδείξουμε πραγματικά πόσο υπερήφανοι είμαστε. Είδα και τον Πρόεδρο, γιατί και εγώ από τις 6 το απόγευμα κυκλοφορώ μια κάμερα και τραβάω τα παιδιά τα δικά μου και βλέπω ότι και εσύ μόλις βγήκαν τα δικά σου τα παιδιά σηκώθηκες να βγάλεις φωτογραφίες. Τους ευχαριστούμε πολύ για ό,τι κάνανε, ευχαριστούμε πολύ όλους σας και καλή διασκέδαση και καλή συνέχεια. Να είστε καλά, Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας φέραμε και εμείς ένα πεσκέσι που λένε στη Μικρά Ασία. Είναι μια εικόνα της Παναγίας της Βουρλιώτισσας. Τα Βουρλά είναι μια πόλη που καταστράφηκε και αυτή το 1922. Είναι λίγα χιλιόμετρα έξω από τη Σμύρνη. Αυτό είναι ένα αντίγραφο της θαυματουργής εικόνας. Πέρσι η Φιλαδέλφια και η Χαλκιδόνα απέκτησε την πολιούχο της. Είναι η Παναγία η Βουρλιώτισσα και τη φέραμε δώρο εδώ αναμνηστικό για να ξέρετε κι εσείς τι είναι η πολιούχος. Ευχαριστούμε, είναι ένα ξεχωριστό δώρο. Με ευλάβεια θα το κρατήσουμε. Ευχαριστούμε. Και συνεχίζουμε με το Παγκαλαβριτινό. Ο Γιώργος ο Χασαπόπουλος να έρθει να παραλάβει την πλακέτα του Παγκαλαβριτινού Συλλόγου. Ο Δεσμότατος, ο Παπαντρέας, ο παπάς του χωριού μας, θα έρθει να παραλάβει, να δώσει την πλακέτα εδώ στο Γιώργο. Εγώ δεν έχω βυζίντρα, παιδιά, ούτε φρουμαέλα, τελειώσαμε. Τα πρόβατα θα είχαμε ακόμα πάνω στο χέρωμα. Αλλά σκεφτήκαμε εδώ που ήρθαμε να αφήσουμε ένα ιστορικό βιβλίο. Μιας και ο Παγκαλαβριτινός έχει ταυτιστεί με την ιστορία και την παράδοση του τόπου μας. Έτσι λοιπόν, θα παραδώσουμε ένα βιβλίο το οποίο έχει γράψει ένας Καλαβριτινός, ο Δημήτρης Πανόπουλος από την Κιλωρία. Είναι ο κλήρος στην Εθνεϊεσία του 1821, παππούλη. Εδώ πέρα λοιπόν υπάρχουν όλα τα ντοκουμέντα και αναφέρονται σε όλους τους ιερείς. Λοιπόν, όλοι όσοι έχουν πολεμήσει από τον κλήρο, γιατί αυτοί θυσιάστηκαν πρώτοι από τους